Γεια σας παιδιά, Μάρος Tube εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα tutorial στο οποίο θα δείχνω ένα βασικό edit που να κάνετε στο Sony Vegas όσοι θέλετε να το κατεβάσετε. Τζάμπα ή να το αγοράσετε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε για να βάλουμε το βίντεο είναι να πάμε σε αυτό εδώ πέρα το εικονίδιο που λέει Open. Πατάμε και μας βγάζει εδώ πέρα αυτά που έχουμε κάνει. Παράδειγμα βάζω εγώ αυτό εδώ το βίντεο με τη δημιουργία εσόδων που είχα κάνει τις προάλλες. Εδώ πέρα άμα σας βγάζει και εσάς αυτό, όσοι το έχετε, πατήστε No. Έπειτα μπαίνει εδώ πέρα μόνο του. Και τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, λοιπόν, πάμε στην αρχή με αυτό εδώ το κουμπάκι και θέλουμε να κόψουμε παράδειγμα αυτήν εδώ τη σκηνή, εδώ αυτή τη σκηνή. Δεύτερο, έπειτα, εδώ πέρα επειδή μπερδεύτηκα και λίγο, κάνουμε το βασικά το παίρνουμε, περιμένετε λίγο να σας δείξω, κατεβαίνουμε εδώ μια στήλη και από εδώ που είναι το παίρνουμε και το βάζουμε μέχρι εδώ. Για να το κόψετε ή πατάτε το αριστερό κλικ και cut ή οπα, ένα λεπτάκι λίγο, έλα ρε, αυτό εδώ πέρα όπως είπε, ή το cut ή το έσαι από το πληκτρολόγιό σας. Όπως βλέπετε χωρίζει και αυτό και όπως βλέπετε χωρίζει και αυτό, ναι. Μετά πατάτε delete, αυτό νομίζω, ή όχι, θα το κάνω με τον άλλο τρόπο, μην κάνω κανένα μαλαγία. Το cut ή το delete. Πατάμε cut και αυτό όπως βλέπετε κόπηκε και το στέλνουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, κλικ και μετά και όπως βλέπετε πάει κατευθείαν στο τέτοιο, στο άλλο βίντεο. Για να το κάνετε να μην πάει κατευθείαν στο άλλο το βίντεο, να μην φαίνεται ότι το έχετε κόψει, πάτε εδώ πέρα σε αυτό το διαμάντι και το κάνετε μία εδώ και το σέρνετε αυτό μέσα. Κλικ και μετά Creator Studio. Ένα λεπτάκι να πάτε στο YouTube. Κλικ. Όπως βλέπετε δεν φαίνεται ότι το έχετε κόψει. Δεν το ξέρω και πολύ το Sony Vegas παιδιά, να ξέρετε. Απλά σας κάνω ένα απλό τώρα. Και το κάναμε. Παράδειγμα θέλω να βάλουμε εδώ στην αρχή. Γεια σας παιδιά! Όπα, πολύ φωνάζω. Εδώ στην αρχή άμα θέλουμε βάζουμε ένα text από εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι τα διάφορα, μπορείτε να βάλετε transition, αλλάζει κατευθείαν, βίντεο, εφέ. Έχει διάφορα, πάρα πολλά έχει. Όπως βλέπετε. Πάρα πολλά. Εδώ πέρα είναι να βάλετε text. Να πάτε εδώ title text και τα βγάζει εδώ πέρα όλα τα text που μπορείτε να βάλετε. Βάλουμε αυτό εδώ παράδειγμα. Έχουμε εδώ πέρα το σβήνω αυτό. Έλα, μην με κάνει κόλπα, γιατί τώρα τελευταία με κάνει πολλά κόλπα το Sony Vegas. Γράφει 1920, 530 για να βγει πιο μικρό. Και χαμηλώνεται αυτό εδώ πέρα τον αριθμό του γραμμάτου στο μέγεθος. Γράφετε παράδειγμα noob. Μοντέλο το σέρνετε, το μεγαλώνετε, μπερδεύτηκα. Όχι, και το σέρνετε και πατάτε χ. Το μεταγινούμε λίγο. Έλα, όχι αυτό. Εδώ. Όπως βλέπετε, να το. Σχηματίστηκε ένα χ εδώ πέρα από το διαμάντι πριν όπως βλέπετε. Και κοιτάξτε τώρα. Όπως βλέπετε μπαίνει εδώ το noob, περνάνε λίγα δευτερόλεπτα. Γεια σας παιδιά! Φωνάζω έτσι ρε φίλε. Μπορούμε να βάλουμε και ένα transition, ένα 3D, εδώ πέρα όλα 3D είναι. Θα βάλουμε παράδειγμα αυτό. Έλα, το βρήκα, έλα. Το βάζουμε εδώ πέρα για να μπαίνει κατευθείαν, για να μπαίνει ωραία το βίντεο. Το βάζουμε, έλα ρε με κάνει, το βάζουμε εδώ. Πατάμε εκεί. Και κοιτάξτε τώρα. Γεια σας παιδιά! Είδατε, τι ώρα μπήκε. Μη φωνάζεις, να το χαμηλώσω λίγο. Από εδώ πέρα χαμηλώνετε τη φωνή που μιλάτε και από εδώ πέρα αν βάλετε. Το πίσω μου μαλακία για να δω. Γεια σας παιδιά, Μάρος Tube εδώ και σήμερα θέλω να σας κάνω ένα tutorial
Από το δεύτερο μπερδεύτηκα εγώ, συγγνώμη. Εδώ πέρα χαμηλώνω τη φωτεινότητα. Γιατί είμαι βλάκας. Χαμηλώνω τη φωνή, ωραία. Άμα θέλουμε να βάζουμε και ένα εφέ, ρε παιδί μου, πάμε με αυτό εδώ. Βάζουμε εδώ. Γεια σας παιδιά, Μάριος Tube εδώ και... Κάτσε, πού το βάλαμε, εδώ. Ναι, εδώ, κοιτάξτε πως έχει βγάζει αυτή εδώ τη λίστα. Ωραία. Λοιπόν, άλλο που μπορούμε να κάνουμε. Βάλαμε αυτό, κάτσε. Θα δω κάτι παιδιά, ένα λεπτό. Αν πατήσετε εδώ Insert, όχι. Ναι, αν πατήσετε εδώ Insert, πατάτε audio video track και σε βγάζει ένα ακόμα εδώ πάνω. Αν θέλετε να το διαγράψετε, πατάτε εδώ και το πατάτε το delete από το πληκτρολόγιο. Το βλέπετε, έγινε πάλι αυτό. Η μουσική μου είναι το βίντεο που έκανα. Όπως βλέπετε μπήκε πάνω στη φωνή μας, οπότε τι κάνουμε, μπαπ, το σέρουμε κάτω και το μεγαλώνουμε εδώ πέρα. Το μεγαλώνουμε. Άρα που τελειώνει, ρε. Α, εδώ, άιντε. Και εδώ, από εδώ πέρα, άμα θέλουμε την μεγαλώνουμε τέρμα. Ακούσεις τώρα. Όπως βλέπετε ακούγεται πάρα πολύ μουσική, τη χαμηλώνουμε. Και σας τα βγάζει εδώ πέρα. Τρία να βάλετε. Έκανα λάθος ένα λεπτό λίγο, με συγχωρείτε. Από το 2 το χαμηλώνουμε τη μουσική. Ένα αυτό, επειδή έχω 2 και δεν αυτό. Εσείς άμα έχετε παραπάνω να χαίρετε. Όπως βλέπετε ακούγεται και η μουσική. Ναι, και η μουσική. Και εγώ ακούγομαι που μιλάω. Οπότε, το άλλο για να το αποθηκεύσετε. Ένα λεπτό πάω στην αρχή για να το αποθηκεύσετε. Όπως βλέπετε είναι αυτό εδώ πέρα. Ή το χαίρετε μέχρι το τέλος, ή το πατάτε όλο στο κενό. Ένα λεπτό. Το έκανα όλο ή νομίζω. Ή το πατάτε όλο στο κενό για να το κάνει όλο αποθήκευση για να το ανεβάσετε. Ή κάνετε το άλλο το πράγμα, ένα λεπτάκι λίγο. Αυτό εδώ το μεγαλώνετε. Ναι, αυτό εδώ το μεγαλώνετε. Άμα παράδειγμα εγώ το φέρω εδώ, αυτό που είναι μπλε, ένα λεπτάκι λίγο να το μικρώνω γιατί δεν φαίνεται πολύ καλά ο καλάθος. Έλα, που είναι? Έλα. Αν το κάνω αυτό το παράδειγμα θα αποθηκεύσει μόνο αυτή τη μεριά. Αν το κάνω μέχρι το τέλος, μέχρι από την αρχή μέχρι το τέλος, θα το αποθηκεύσει όλο. Και μετά για να το αποθηκεύσουμε πάμε project media, όχι. Ναι, πατάμε εδώ render as, αυτό εδώ το εικονίδιο. Αλλά θα πρότεινα πρώτα να το κάνετε ένα save, παράδειγμα save as. Το φάκελο, διαλέγετε το φάκελό σας, αμότο. Παράδειγμα, άμα έχετε ονομάσει my videos, τα πατάτε πάνω στο φάκελό σας και πατάτε ανοίγμα. Όχι, πατάτε πάνω στο φάκελό σας και αποθήκευση. Το αποθηκεύει και μετά πατάτε render as. Έλα, να μην κάνει τέτοια. Πάντα πρέπει να κάνετε πρώτα αποθήκευση, γιατί μερικές φορές κάνει κόλπα το Sony Vegas και εγώ το έχω πάθει. Όταν ξέρω εγώ κάνω ένα καλό edit, με χαλάει όλο. Πατάτε αυτό, διαλέγετε στο πόσο θέλετε να το βάλετε, σε τι high definition ποιότητα, και όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι high definition όλα αυτά. Πάμε παράδειγμα αυτό, πατάμε ok και πατάτε render. Όπως βλέπετε φορτίζει. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Μπορεί να ήταν λίγο μικρό, δεν είμαι σίγουρος, θα το δω και στο edit. Ελπίζω να σας άρεσε, και αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment για να βοηθήσετε.
και να μην πείτε αν σε βοήθησα. Αυτά από μένα, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας παιδιά, καλό Πάσχα.